Συνεχίζουμε το ταξίδι μας στη Βουλγαρία. Αυτή είναι η τρίτη μας μέρα εδώ και σήμερα ξεκινήσαμε το πρωί από τη Φιλιππούπολη, έτοιμοι να εξερευνήσουμε μερικά από τα πιο εμβληματικά και επιβλητικά μνημεία της χώρας, καθώς και παραδοσιακά χωριά. Ακολουθήστε μας σε αυτή την περιπέτεια, καθώς ανακαλύπτουμε την πλούσια ιστορία και την όμορφη κουλτούρα της Βουλγαρίας. Ετοιμαστείτε για μοναδικές εικόνες και εμπειρίες που θα μείνουν αξέχαστες. Η αναχώρησή μας οδήγησε πρώτα στο πανέμορφο Πάσο Μπεκλεμέντο. Διασχίσαμε την πόλη Κάρλοβο, απολαμβάνοντας μια εντυπωσιακή διαδρομή γεμάτη όμορφες εικόνες. Καθώς ανεβαίνουμε το βουνό, η θέα γίνεται πιο μαγευτική, με το τοπίο να αλλάζει σε κάθε βήμα. Ανεβαίνοντας το βουνό, οι φυσικές ομορφιές εντείνονται, ενώ το κρύο αεράκι φέρνει μαζί του τις μυρωδιές του δάσους. Οι υψηλές κορυφές των βουνών δημιουργούν ένα αίσθημα ελευθερίας και περιπέτειας, κάτι που κάθε μοτοσυκλετιστής ονειρεύεται. Η διαδρομή δεν είναι απλώς μια οδήγηση, είναι μια πραγματική εμπειρία σύνδεσης με τη φύση. Καθώς πλησιάζουμε το μνημείο Arch of Freedom, νιώθουμε ένα πλήθος συναισθημάτων να μας κατακλείζουν. Η επιβλητική του παρουσία μας γεμίζει με δέος και θαυμασμό. Η μεγαλοπρέπειά του μας αφήνει άφωνους, με τους εντυπωσιακούς τοίχους του να στέκονται αγέροχοι μπροστά μας, θυμίζοντάς μας τις θυσίες που έγιναν για την ελευθερία. Αφήνοντας πίσω μας το εντυπωσιακό μνημείο, συνεχίσαμε το ταξίδι μας προς ένα από τα πιο παραδοσιακά χωριά της Βουλγαρίας. Η διαδρομή μας πέρασε μέσα από ένα πανέμορφο δάσος, όπου η φύση μας καλωσόρισε με τα ζωντανά της χρώματα και τις ευχάριστες μυρωδιές. Περνώντας από τον Γκάμπροβο, φτάνουμε στο παραδοσιακό χωριό Ethno Village Etar. Καθώς πλησιάζουμε, μένουμε έκπληκτοι από την ομορφιά του και την εξαιρετική του τοποθεσία.
χωριό είναι περιτριγισμένο από καταπράσινα τοπία και ψηλά βουνά, προσφέροντας ένα μαγευτικό σκηνικό. Η αρχιτεκτονική του Ετάρ είναι μια αυθεντική και γεμάτη χαρακτηριστικά στοιχεία της βουλγάρικης κληρονομιάς που μας μεταφέρουν σε μια άλλη εποχή. Οι παραδοσιακές κατοικίες, τα μικρά σοκάκια και οι φιλόξενοι κάτοικοι προσθέτουν μια ζεστασιά στην ατμόσφαιρα. Δεν έπρεπε να είναι ντυμένη παραδοσιακά τώρα αυτή. Είναι πιο κάτω, έχει κάποια εργαστήρια, κάτι τέτοια, δεν ξέρω τώρα. Βουλγάρικα τραγούδια. Αυτό το χωριό είναι ιδανικό για να ανακαλύψουμε την τοπική κουλτούρα, να γευτούμε παραδοσιακά φαγητά και να ζήσουμε την αυθεντική φιλοξενία της Βουλγαρίας. Είναι πραγματικά ένας κρυμμένος θησαυρός που πρέπει να εξερευνηθεί. Για βουτιά είναι τώρα μέσα να κάνουμε. Τώρα φτάσαμε εδώ σε ένα παραδοσιακό χωριό, όπως βλέπετε. Λέγεται Ethno Village Etar, αλλιώς. Δεν ξέρω στον Google πώς το βγάλει. Εντάξει, μορφιά. Τρεχούμενα νερά, νερόμιλοι. Πύργος. Απέναντι παραδοσιακό χωριό. Σπίτι μάλλον, δεν λέω χωριό. Χωριό είναι ήδη. Είναι έμορφο, πραγματικά. Χωρική εδώ πέρα. Για το στάρι από την μάλλον αυτό πρέπει να είναι. Αυτό εδώ πέρα. Να είναι αυτό που αλέθανε το στάρι. Ρίχνει το στάρι από εκεί πάνω και τότε το τρίβανε. Με την πέτρα. Εδώ βλέπουμε καλλιεργητής. Πιο μεγάλος. Κόσκινο μάλλον πρέπει να είναι αυτό. Όχι. Τώρα αυτό δεν ξέρω τι είναι. Εδώ το στάρι που βάζανε, τα κάρα που κουβαλάσαν τα άχυρα παλιά. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Εδώ μάλλον τις μπάλες που κάνανε. Εδώ τα κάρα, τα πιο πολυτελείς της εποχής τότε. Και από εδώ το υπόλοιπο χωριό, πανέμορφο. Can I... So, can... What do you made? Like this? Carpet? Carpet? Here. Τι βρήκες? Πολύ ωραίο χωριό. Τι βρήκες? Σουβενίρ. Όχι, δεν έχει τίποτα ιδιαίτερο. Είναι χειροποίητα όλα. Εντάξει, τα έχουν ειδικότητες. Ξυλουργό, σιδηρουργό. Ναι, είναι στο χωριό. Δερμάτινα για δέρματα. Φούρνο, γλυκά. Ναι. Αυτό είναι μικρό χωριό, όπως τα παλιά. Είναι κάθε επάγγελμα και ο χώρος του. Όπως τα παλιά. Όλο περπατάς, βλέπεις νερόμιλους. Και εδώ κοιτάξτε να δεις, έχει νερό, νεροτριβή που να είναι. Δεχόμενη νερά από εδώ, φαντάζομαι θα είναι και παγωμένο.
Όλο μέχρι κάτω. Από εκεί πάνω είναι ο δρόμος που ήρθαμε εδώ, έτσι. Παρκάραμε τις μηχανές. Και εδώ βλέπεις πως το έχουνε. Αλλά και αυτό πανέμορφο, και άλλη χάρη. Δηλαδή μπαίνεις εδώ και ηρεμείς, Ναι, ναι. Κόσμο, σκέτο. Πολύ καλά διατηρημένο. Ναι. Είδες όμως το 5 ευρώ το παίρνουν εδώ, μάγκες. Δώσω σε κάποιο ιδιώτη, καλή ώρα που είναι εδώ, να το συντηρήσει και να σου βάλει πίσω, να βάλει 2 ευρώ. Δεν θα σου πει κανένας όχι τίποτα. Αλλά όμως θα δει μια οργανωμένη κατάσταση. Το θέμα είναι ότι σε το δώσαν όλα, δεν κρατήσαν τίποτα. Εκείνο το πρόβλημα. Αυτοί τα κρατήσαν. Άρη, λοιπόν, Άρη, χάρηκαμε. Βαγγέλης, από Λάρης είμαστε. Θα σε ξαναδούμε πάλι, εντάξει. Ευχαριστούμε για το φαγητό. Για όλα, να είσαι καλά. Καλή εντάμωση. Μετά την επίσκεψή μας στο παραδοσιακό χωριό Ετάρ, ετοιμαζόμαστε να μεταβούμε σε ένα άλλο εμβληματικό μνημείο, το μνημείο Σίπκα. Αυτό το μνημείο είναι ένα πραγματικό σύμβολο της ανεξαρτησίας και του ηρωισμού της Βουλγαρίας, τισμένο στην τοποθεσία όπου διαδραματίστηκαν κρίσιμες μάχες κατά τη διάρκεια του πολέμου. Καθώς πλησιάζουμε, η εμβληματική αρχιτεκτονική του μνημείου μας εντυπωσιάζει και μας γεμίζει δέος. Η τοποθεσία του στην κορυφή του βουνού προσφέρει επίσης εντυπωσιακή θέα στα γύρω τοπία. Μετά την επίσκεψή μας στο μνημείο Σίπκα, συνεχίζουμε το ταξίδι μας προς το μνημείο Μπουζλουτζά. Αυτό το μνημείο βρίσκεται στην κορυφή του ομώνυμου βουνού και είναι μία από τις πιο εντυπωσιακές και αμφιλεγόμενες τοποθεσίες στη Βουλγαρία. Το Μπουζλουτζά είναι γνωστό για τη μοναδική του αρχιτεκτονική και την ιδιαίτερη ιστορία του, καθώς κατασκευάστηκε ως τόπος μνήμης για το κομμουνιστικό καθεστώς της Βουλγαρίας.
Η επιβλητική κυκλική δομή του και οι τοιχογραφίες που διακοσμούν τους τοίχους του προσφέρουν μια μοναδική εμπειρία. Μέσα από τις άπλιες σκιές της ιστορίας, το Μπουζλουτζά είναι μια υπενθύμηση των μεταβαλλόμενων καιρών. Σήμερα το μνημείο είναι εγκατελειμμένο και έχει παραδοθεί στη φθορά του χρόνου, αποκτώντας μια μυστηριώδη και εγωτευτική ατμόσφαιρα. Μετά την εντυπωσιακή μας επίσκεψη στο μνημείο Μπουζλουτζά, ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε στο ξενοδοχείο μας για λίγη ξεκούραση. Η ημέρα μας ήταν γεμάτη όμορφες εικόνες και ανακαλύψεις και όλοι νιώθαμε την ανάγκη να ανασυγκροτηθούμε πριν από το βραδινή μας έξοδο. Την επόμενη μέρα ξεκινήσαμε νωρίς από τη Φιλιππούπολη για την επιστροφή μας στην Ελλάδα. Ακολουθώντας μια πανέμορφη διαδρομή μέσα από εντυπωσιακό Φαράγγι, κάναμε την πρώτη μας στάση λίγο έξω από το Βέλιγραντ. Η διαδρομή είναι μια πραγματική απόλαυση για τα μάτια, καθώς οι βουνοκορφές και τα τριχόμενα νερά δημιουργούν ένα μαγευτικό σκηνικό.
Έπειτα θα συνεχίσουμε προς τον Μπάνσκο. Καθώς πλησιάζαμε, η θέα των χιονισμένων βουνών μας άφηνε άφωνος. Ένα μαγευτικό σκηνικό ξετυλίγονταν μπροστά μας, με τα επιβλητικά βουνά να καλύπτονται από το λευκή χρυσοσκέπαστη γαλήνη. Θα περάσουμε έξω από τον Μπάνσκο, κατευθυνόμενοι προς έναν άλλο παραδοσιακό και πανέμορφο χωριό της Βουλγαρίας. Το παραδοσιακό χωριό λέγεται Μελνίκ και βρίσκεται κοντά στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα. Είναι γνωστό για την πλούσια ιστορία του και την εντυπωσιακή αρχιτεκτονική του, με τα παραδοσιακά σπίτια να προσφέρουν μια αίσθηση γοητείας και παρελθόντος. Καθώς πλησιάζουμε, οι 5 χαρακτηριστικοί αμόλοφοι της περιοχής, που είναι διαμορφωμένοι σαν φυσικές πυραμίδες, κλέβουν την παράσταση και αποτελούν μια μοναδική εμπειρία συγχώνευσης της φύσης με την ανθρώπινη παρέμβαση. Στο Μελνίκ θα καθίσουμε για φαγητό και θα απολαύσουμε τις τοπικές λιγουδιές. Αυτό το χωριό θυμίζεται και την παραδοσιακή του κουζίνα, η οποία είναι γεμάτη γεύσεις και αρώματα που αντικατοπτρίζουν την πλούσια πολιτιστική παράδοση της περιοχής. Μετά την υπέροχη εμπειρία μας στο Μελνίκ, ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε πίσω στην Ελλάδα. Καθώς περνάμε το τελωνείο, νιώθουμε μια αίσθηση ικανοποίησης και πληρότητας. Η περιπέτειά μας στη Βουλγαρία ήταν γεμάτη από όμορφες εικόνες, γευστικές λιγουδιές και πλούσιες πολιτιστικές εμπειρίες. Αυτή η εξωτερική απόλαυση μας άφησε με αναμνήσεις που θα κρατήσουμε για πάντα. Η φιλοξενία των ντόπιων, η μαγεία των τοπίων και η πλούσια ιστορία που ανακαλύψαμε είναι στοιχεία που μας συνόδευσαν σε όλο το ταξίδι. Καθώς επιστρέφουμε σπίτι, ανυπομονούμε να μοιραστούμε με τους φίλους και τις οικογένειές μας τις μοναδικές στιγμές που ζήσαμε. Σας ευχαριστούμε που ταξιδέψατε μαζί μας σε αυτή την όμορφη περιπέτειά μας στη Βουλγαρία. Ελπίζουμε να απολαύσατε τις εικόνες, τις γεύσεις και τις ιστορίες που μοιραστήκαμε. Η Βουλγαρία είναι ένα μαγευτικό κομμάτι της Ευρώπης που αξίζει να εξερευνηθεί. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να είστε όλοι καλά και να ταξιδεύετε.